Μερούδια, πεμπτούλα σήμερα. Τι άγχος είναι αυτό σήμερα, παιδιά, γιατί για κάποιο λόγο αργήσαμε. Ενώ τον ξύπνησα την ίδια ώρα που τον ξυπνάω κάθε πρωί, τον ξυπνάω 8 ακριβώς και μέχρι τις 8 και 4 είναι έτοιμος. Σήμερα δεν ξέρω τι έγινε και τρέχαμε να φτάσουμε τώρα εδώ μέχρι που παρκάρω, μέχρι το σχολείο του, εδώ πέρα στο σημείο που παρκάρω τέλος πάντων. Πήγαινα γρήγορα και έχω λαχανιάσει τώρα. Τέλος πάντων, τι κάνετε, ελπίζω να είσαστε καλά. Από ό,τι καταλαβαίνετε από τον τίτλο, δεν έχουμε ένα kitchen tour, δυστυχώς. Δεν έχουν γίνει οι τελευταίες δουλειές που πρέπει να γίνουν στην κουζίνα, οπότε μας έχει καθυστερήσει λίγο αυτό, στο να κάνω το βίντεο εννοώ. Εμείς έχουμε τακτοποιηθεί σχετικά. Δεν έχουμε στρώσει χαλιά ακόμα όμως και θα το ήθελα πάρα πολύ να έχω στρώσει ήδη χαλιά. Και αυτό που με αγχώνει περισσότερο είναι ότι φοβάμαι ότι εγώ, επειδή κάθε 1η Νοέμβρη στολίζω, ότι φέτος δεν θα καταφέρουμε να στολίσουμε 1η Νοέμβρη. Έτσι δείχνουν όλα. Γιατί πραγματικά μου είπε ο άνθρωπος που έφτιαξε την κουζίνα ότι θα έρθει ή αύριο Παρασκευή, τη Δευτέρα που μας έρχεται, να κάνει και τις τελευταίες δουλειές. Αλλά πολύ φοβάμαι ότι δεν θα γίνει αυτό. Τέλος πάντων, περιμένει και εκείνος κάτι να έρθει. Και δεν είναι ακόμα έτοιμο, γιατί θα αλλάξουμε ένα ντουλάπι όλο, γιατί δεν μπήκε καλά. Κάτι έγινε με τα μέτρα, οπότε πρέπει να το αλλάξουμε και να το βάλουμε από την αρχή. Τέλος πάντων, φεύγουμε, πάμε σπίτι. Θέλω να σας πω εντωμεταξύ ότι τώρα που γύριζα τον Αλέξανδρο, που ήμουν πιο άνετη και πήγαινα πιο αργά, δεν έτρεχα, συνειδητοποίησα ότι το τζιν που φοράω είναι λαδωμένο. Γιατί χθες τρώγαμε με τον Αλέξανδρο και είχε πιάσει πατάτες με το χέρι και πήρε με τα χέρια του και τσάκ ακούμπησε το παντελόνι μου. Και τώρα συνειδητοποίησα ότι χθες ξέχασα να το βάλω στα άπλυτα και βγήκα με το λαδωμένο, το τζιν. Θα σκεφτώ ότι είναι για το κακό το μάτι. Αλλιώς πραγματικά δεν μπορώ. Πάμε σπίτι. Να σας δείξω έτσι ένα-δύο δουλίτσες που κάνω κάθε πρωί που αφήνω τον Αλέξανδρο στο σχολείο. Και θα φύγουμε να πάμε σε ένα event που θα δούμε χριστουγεννιάτικα πράγματα. Θα σας πάρω μαζί μου εννοείται. Ξέρω πως νωρίτερα σας έταξα ότι θα δείτε λίγες δουλειές από το σπίτι, αλλά πραγματικά δεν ξέρω τι έχει γίνει σήμερα. Παιδιά, νιώθω ότι κάποιος έχει πάρει το ρολόι και το σπρώχνει και η ώρα περνάει πιο γρήγορα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Ενώ αυτή η εβδομάδα γενικότερα εμένα μου είχε κολλήσει. Δηλαδή, χθες ήταν Τετάρτη και έλεγα καλά, είναι ακόμα Τετάρτη. Δεν το πιστεύω. Τέλος πάντων. Και τρέχω να ετοιμαστώ να προλάβω, γιατί όπως σας είπα, καταρχάς θέλω να κάνω μια δουλειά πριν φύγω να πάω στο event. Και πριν το event έχω κανονίσει με τη Μαρίλια να βρεθούμε για ένα γρήγορο καφέ. Και επειδή το event είναι στο κέντρο της Κηφισιάς, έχουμε κανονίσει να βρεθούμε στο κέντρο της Κηφισιάς, όπου ξέρετε όσοι έχετε πάει Κηφισιά, ότι για να παρκάρεις εκεί πρέπει να έχεις κάνει όχι πλατάμα, πρέπει να έχεις τρελή τύχη για να βρεις κάπου εκεί να παρκάρεις, τέλος πάντων. Και είχα στο μυαλό μου υπολογίσει ότι θα φύγω από το σπίτι 10 για να προλάβω να κάνω τη δουλειά αυτή που θέλω και να βρω και να παρκάρω. Αλλά η ώρα είναι ήδη 9.30 και εγώ εδώ ακόμα βάζω τη μάσκαρα. Λοιπόν, είμαι έτοιμη. Δεν φαίνεται καθόλου το τέλειο χρώμα της μπλούζας μου. Δεν είναι πορτοκαλί. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο φθινοπορεινό χρωματάκι. Πραγματικά μου θυμίζει Halloween και όλα αυτά. Και έχω βάλει και το αγαπημένο μου τζιν. Έχω κρεμάσει εδώ πέρα και αυτή την καημένη, την πάπια. Έχω αφήσει καλά και τις πιτζάμες εκεί, τις έχω πετάξει. Είμαι οριακά, όμως είμαι σχετικά στην ώρα μου, είναι και 53. Οπότε θέλω να κάνω και ένα πραγματάκι που θα μου πάρει 5 λεπτά. Νομίζω θα είμαι στο αμάξι και 5. Λοιπόν, και έχω βάλει και ένα μαύρο τζινάκι. Ένα από τα αγαπημένα μου που θα βαρεθείτε να με βλέπετε φέτος να το φοράω, γιατί είναι ένα πραγματικά πάρα πολύ ωραίο άνετο μαύρο τζιν που ταιριάζει με τα πάντα. Και καλά, έχω αγαπήσει αυτό το μπλουζάκι. Κοιτάξτε εδώ πέρα το ωραίο κόψιμο. Έβαλα και τα κοσμηματάκια μου. Και έβαλα και τα ματάκια εδώ. Και είμαι έτοιμη, αλλάζω τσάντα και φύγαμε.
Και αφού, τώρα τι πλάνο είναι αυτό, τέλος πάντων κατακαμένο και αφού έκανα 150.000 γύρους, ήρθα σε πάρκινγκ. Και περιμένω τη Μαριλή εδώ, δώσαμε ραντεβού στο πάρκινγκ. Γιατί δεν γίνεται, παιδιά, δεν έχει τίποτα, κάνουν και κάτι έργα στους δρόμους εδώ στην Κηφισιά. Και γίνεται το έλα να δεις. Το κορίτσι, βρεθήκαμε, τα καταφέρια. Εγώ πήρα να φάω κάτι. Και εγώ να πιω. Και το κορίτσι εδώ να πιω τον καφέ. Της λέω δεν πίνω καφέ και μου λέει ωραία παρέα. Και μετά θα πάμε προς το event να σας δείξουμε ωραία πράγματα. Έχει έρθει αυτό εδώ. Γιατί, πες μας. Για μένα. Γιατί για σένα όμως. Λοιπόν, εμείς φεύγαμε, πες τώρα. Θέλω να πεις καταρχάς πόσα κιλά έχω χάσει από την τελευταία φορά. Έχει, ναι, έχει δίκιο. Έσπασε καρέκλα μου. Λοιπόν, σας πω. Καθόμασταν και της λέω, έλα να σου δείξω κάτι στο Instagram. Και κάνει μπροστά το κορίτσι. Και τέλος πάντων ήταν προβληματική η καρέκλα, να το πούμε. Ναι, γιατί και για το συγγνώμη. Δηλαδή, και 300 κιλά άνθρωπο να κάτσει, δεν έπρεπε να σπάσει αυτή η καρέκλα. Όχι, είναι η αλήθεια. Και επειδή έπεσε το κορίτσι εδώ πέρα, μας φέρανε αυτό γλυκό, να μην φεύγαμε τώρα. Να πάμε στο event, αλλά ορίστε. Εντάξει, να γλυκαθώ γιατί πονάω. Έχουμε έρθει, βασικά είμαστε στο μέλλον. Κάτσε να με δω λίγο, μιας και ωραία. Και τώρα μπορούμε να πάμε. Παιδιά, είναι Χριστούγεννα εκεί. Είμαστε πραγματικά στο μέλλον. Wow. Έλα, δικό σου, έμπαινε. Μπαίνω με τις πάντες. Όπως μπορείτε να δείτε. Έλα, αγάπη. Ναι, ιδέες, μην το πάρεις αυτό μακρύ. Θέλω να το δείξω εδώ πέρα στα κορίτσια. Λοιπόν, παιδιά, εμένα αυτός ο καιρός με έχει καραρωστήσει. Δεν ξέρω, νιώθω πάρα πολύ πεσμένη. Θα μιλώσω εδώ το κινητό. Φέρετε να δείξω εδώ στα κορίτσια τι πήραμε από το event. Για φέρτο. Παιδιά, ήταν τέλειο το event. Ήταν Χριστούγεννα, πραγματικά, με 23-24 βαθμούς. Θύμισε Χριστούγεννα Αυστραλίας. Φέρτε, αγάπη μου, λίγο να τα δείξω εδώ πέρα, να δούνε τι ωραία ιδέα για δωράκι. Για φέρτο. Για φέρτο. Φέρτο. Δεν θέλει. Λοιπόν, τώρα... Σας έλεγα για τον καιρό που είναι μία κρύο, μία ζέστη. Καθόμασταν στην καφετέρια με τη Μαρίλια και ξεπάγιασα. Μετά πήγαμε στο event, έσκασα. Μπήκα μέσα στο αμάξι, έβγαλα την Πέπελη. Είχα ανοίξει air condition. Έχω πολύ καιρό να ανοίξω air condition μέσα στο αμάξι και το άνοιξα. Και τώρα πρέπει να καθίσουμε να ετοιμαστούμε για κολύμβηση. Παιδιά, σήμερα δεν το αντέχω καθόλου να μπω. Περιμένα και να διαθετήσω. Επειδή δεν βλέπω να γλιτώνει από τα χέρια του Αλέξανδρου, μας δώσαν αυτό εδώ πέρα το κουτάκι. Με όλα αυτά τα sour gel, τα οποία είναι... Έλα αγάπη μου, θα σας δώσω τώρα, περίμενε. Κάτσε λίγο να πω στον κόσμο. Είναι 50 ml το καθένα. Παιδιά, αυτό ξέρετε τι ωραίο που είναι ιδέα για δωράκι. Μπορείτε να πάρετε ένα set και να βάζετε δύο μέσα σε ένα έτσι ωραίο πουγκάκι ή κουτάκι για τα Χριστούγεννα. Τώρα θα μου πείτε από τώρα εσύ μας λες για τα χριστουγεννιάτικα δώρα. Τρελή είσαι. Ναι, παιδιά, γιατί ποτέ δεν είναι πολύ νωρίς για τα Χριστούγεννα. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Έλα, πάρ' τα. Ναι. Τι παθαίνει η φωνή μου. Κυκλοφορεί και λαρυγγίκη. Αυτό μου έλειπε τώρα. Και η αλήθεια είναι ότι σήμερα δεν έχω καθόλου όρεξη να πάω να πληρώσω μάθημα στην κολύμβηση, γιατί μπαίνω κι εγώ μέσα ακόμα. Θέλω να πιστεύω ότι ο Αλέξανδρος, βασικά μου είπε την τελευταία φορά, είδα η προπονήτρια του Αλέξανδρου, ότι ο Αλέξανδρος είναι έτοιμος να ξεκινήσει να μπαίνει μόνος του. Απλά πρέπει να κλείσει τα τρία. Γιατί μετά τα τρία μου είπαν ότι μπορούν να μπαίνουν μόνα τους τα παιδάκια στην πισίνα. Και ακόμα λίγο να το δούμε με την προσκόλληση με μένα. Μαμά! Μπράβο! Τι ωραία που τα έβαλες τα φρόλουτρα στη σειρά σας στρατιωτάκια. Καταπληκτικό! Αυτό φύγω. Αυτό και αυτό θες να πάρεις να το βάλεις εκεί? Ναι. Και δεν θα σας πω ψέματα, δεν βλέπω την ώρα να γίνει αυτό. Είναι πραγματικά το μάθημα κρατάει μόνο μισή ώρα. Και το πήγαινε. Βγάλε ρούχα, ξεντήσου, βάλε μαγιό. Ορίστε. Ναι, αγάπη μου.
Το να τ' άλλο μετά ντύσου, κάντε ένα ντουζάκι, γύρνα σπίτι, βάλε πετσέτες και τέτοια στο πλυντήριο, κάνε μπάνιο και εγώ και εκείνος, στέγνωσε μαλλιά, βάλτε πιτζάμες. Αυτό για μένα είναι θάνατος, δεν ξέρω παιδιά, εγώ κουράζομαι πάρα πολύ. Αλλά η διαδικασία, αλλά μέσα στην πισίνα που περνάει τόσο ωραία, μου αρέσει που τον βλέπω έτσι και το διασκεδάζει και έχει εξελιχθεί πλέον με το μακαρόνι. Κολυμπάει μόνος του, δεν χρειάζεται. Ευχαριστώ. Πλέον με το μακαρόνι κολυμπάει μόνος του, ας πούμε. Είναι η επόμενη μέρα. Εχθές ήταν λίγο δύσκολο να σας τραβήξω πλάνα, γιατί ο Αλέξανδρος κοιμήθηκε μέσα στο αυτοκίνητο γυρνώντας από την κολύμβηση, οπότε καταλαβαίνετε. Είναι όμως μια πολύ ωραία και ιδιαίτερη μέρα για εμάς, γιατί έχουμε με τον Κανάκη επέτειο γάμου. Κλείνουμε 4 χρόνια σήμερα. Πέρασαν και όλα 4 χρόνια και δεν μπορώ να το πιστέψω πραγματικά. Και είμαι όμως, θα πάμε έτσι μια βολτούλα, θα ντυθώ, θα ετοιμαστώ και θα σας πάρω έτσι μαζί μου να δείτε που θα πάμε να φάμε σε ένα μαγαζί που δεν έχουμε ξαναφάει κι εμείς. Θέλω να πιστεύω ότι θα μου αρέσει για να σας το δείξω και να σας το προτείνω. Τέλος πάντων, είμαι τώρα μέσα στο δωμάτιο του Αλέξανδρου για να σας κάνω να σας δείξω εδώ πέρα τα καινούργια πραγματάκια που έχουμε στο δωμάτιό του και μας έχουν βλέψει πάρα πολύ, θα σας τα πω τώρα όλα ένα προς ένα. Πάω να γυρίσω την κάμερα. Να τη σύνθεση που πήραμε στον Αλέξανδρο από τα IKEA που είχαμε πάει μαζί. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα μου λείπει να βάλω κάτι που έχω δει στο H&M Home. Θα το παραγγείλω. Απλά κοιτάω μήπως βρω κανένα άλλο, γιατί μου φαίνεται λίγο ακριβό αυτό στο H&M. Θα σας δείξω, είναι έτσι ένα πάρα πολύ ωραίο, όχι πινακάκι, ένα υφασμάτινο. Τέλος πάντων, όταν έρθει η ώρα θα σας το δείξω. Λοιπόν, εμείς πήραμε το σετ εδώ, τραπεζάκι, καρέκλες. Και πήραμε αυτό εδώ το επιπλάκι, προσθέσαμε τα λεπτούλια τα πλαστικά. Πήραμε αυτό εδώ, βάλαμε τα σιδερένια γιατί πλαστικά πλέον δεν βγαίνουν ή δεν ξέρω έχουν εξαντληθεί. Οπότε πήραμε τα σιδερένια και πήραμε και αυτό το σπιτάκι που σας έδειχνα, το πήρα τελικά. Εδώ πέρα το Minion τα έχει παίξει. Πήραμε και αυτό εδώ πέρα το σπιτάκι και του έχουμε βάλει κάποια παραμύθια εδώ, το αγαπημένο του αρκουδάκι και κάποια άλλα έτσι παιχνιδάκια. Λοιπόν, αυτό το έχει και η αδερφή μου στο σπίτι της, έχει δύο τέτοια. Στην αρχή το κοιτούσαμε πάρα πολύ μισό μάτι, πραγματικά σας το λέω, μου το έλεγε και η αδερφή μου αλλά και η φίλη μου η Ανθήρη, της έχει βολέψει πάρα πολύ αυτή εδώ πέρα, αυτό το έπιπλο εδώ πέρα με τα πλαστικά αυτά κουτάκια αποθήκευσης. Όμως για κάποιον λόγο εγώ το έβλεπα με μισό μάτι, κάτι δεν μου άρεσε, με προβλημάτιζε. Κάτι με χάλαγε και έλεγα άστο, άστο και όχι και όχι και όχι. Το είδα όμως έτσι στο Pinterest μια μέρα και λέω άντε ας το πάρω. Στην αρχή κοιτούσα για το λευκό αλλά ήθελα έτσι να έχει και λίγο πιο ζεστά χρώματα μέσα στο δωμάτιο του Αλέξανδρου. Και πήραμε αυτό που είναι στο φυσικό χρώμα του ξύλου. Και θέλω να σας πω ότι πιο βολικό, πιο βολική σύνθεση για να μπαίνουν τα παιχνίδια του Αλέξανδρου δεν νομίζω ότι θα βρίσκαμε, πραγματικά σας το λέω. Δεν το έχω μετανιώσει καθόλου μέχρι στιγμής, ειδικά όσες φορές μαζεύω τα παιχνίδια του. Μαζεύονται πάρα πολύ ωραία και εύκολα. Στην αρχή του τα είχα βάλει τακτοποιημένα. Εκεί τα Lego, εκεί τα Playmobil, εκεί μπαλίτσες ξέρω εγώ, εκεί το ένα και το άλλο καλά, αμαξάκια, τα ζωάκια. Μόνο τα ζωάκια έχει αφήσει στην ησυχία τους και δεν τα έχει πειράξει. Όλα τα υπόλοιπα τα έχει ανακατέψει. Του είχα σε άλλα τα αυτοκίνητα και σε άλλα τις μπαλίτσες. Αλλά ούτε καν δεν το καταφέραμε να το κρατήσουμε. Δεν πειράζει. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία σύνθεση. Σας την προτείνω. Αν έχετε κι εσείς θέμα χώρου, θα τη βολευτείτε. Εγώ με το πίστευα και λέγα γιατί τόσο καιρό δεν την έχω πάρει. Λοιπόν, δεν είναι όμως μόνο εδώ τα παιχνίδια του. Εδώ σας είπα, πήρα αυτό το εις δύο καρέκλες. Αν έρχεται κάποιο από τα ξαντέρφια του ή κάποιο φίλο του Αλέξανδρου να παίζουν, να ζωγραφίζουν ή οτιδήποτε. Εδώ μόλις γυρνάει από το σχολείο, αφήνουμε και την τσάντα μας. Θέλω να σας πω ότι έχουμε πάρει και αυτό το πέρα το φωτάκι από Γιούσκ. Καθίστε να δείτε τώρα. Τώρα δεν φαίνεται γιατί είναι μέρα, αλλά όλος ο τείχος και όλο το δωμάτιο κάνει νερά σε διάφορα χρώματα. Επιλέγεις και εδώ από το τηλεχειριστήριο το χρώμα που θες. Εγώ συνήθως το βάζω στο λευκό, γιατί έτσι με ηρεμεί. Έτσι στο λευκό. Και έχει και ένα πράσινο λέιζερ που φέγγει, φωτίζει στον τοίχο. Να δεν τα βλέπετε. Φαίνονται λίγο τώρα. Και είναι σαν να έχει αστεράκι όλο το δωμάτιο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Σας το προτείνω για τα παιδάκια σας. Και έχουμε παιχνίδια εδώ μέσα. Αυτό υποτίθεται είναι ένα πορτοκάλι. Είχε και πάνω εδώ πέρα το πορτοκάλι το κοτσανάκι του, αλλά ο Αλέξανδρος είχε μια διαφορετική άποψη, γι' αυτό και το ξύλωσε, οπότε έχουμε παιχνίδια εδώ μέσα, παιχνίδια που παίζει πιο συχνά εδώ, το ποδηλατάκι εδώ πέρα που του έχει πάρει η νονά του, το ξύλινο και του αρέσει. Εδώ είναι το κρεβάτι του Αλέξανδρου που σας το έχω ξαναδείξει
Το είχαμε βρει στο Google. Άμα γράψετε κρεβάτι σπιτάκι γκρι θα το βρείτε, δεν υπάρχει περίπτωση. Και κάποια παιχνίδια επίσης έχουμε και εδώ, τα οποία ούτε με αυτά παίζει πάρα πολύ. Και θέλω να καθίσω να κάνω έτσι ένα ξεκαθάρισμα σιγά σιγά με το τι παίζει και τι δεν παίζει. Και να τα πάμε. Έχει μια ενορία εδώ κοντά στην περιοχή μου που δέχονται παιχνίδια ήδη μωρών και διάφορα άλλα πράγματα. Οπότε σκεφτούμε να τα πάω εκεί. Και έχω και αυτό εδώ πέρα το καλάθι, το οποίο τι κάνω. Το παίρνω μαζί μέσα στο σαλόνι και το γεμίζω με τα παιχνίδια που έχει μεταφέρει μέσα στο σαλόνι και τα φέρνω όλα μαζί για να μην πηγαίνω έρχομαι 100 φορές. Έχω αυτό το καλαθάκι εδώ για αυτή ακριβώς τη δουλειά. Κουρτίνες θέλω σιγά σιγά να το αλλάξω. Την χοντρή λέω να μην την αλλάξω ακόμα γιατί ταιριάζει. Αλλά θα τις βγάλω τώρα έτσι κι αλλιώς για να τις πλύνω. Όμως λέω να του αλλάξω τη λεπτούλα. Και αυτά είναι. Το φωτιστικό μας ακόμα είναι ίδιο. Δεν το έχουμε αλλάξει ούτε αυτό δεν το έχουμε πειράξει. Αλλά εδώ τη σύνθεση, παιδιά, πραγματικά σας την προτείνω, όπως και το κάτω και το πάνω. Το σπιτάκι ok, πιο πολύ για μορφιά είναι. Μετά που θα μπει και το υφασμάτινο, εδώ πέρα που θα κρεμάσουμε στον τοίχο, θα είναι πάρα πολύ ωραία εδώ πέρα η γωνίτσα. Αλλά γενικότερα αυτά τα δύο σας το προτείνω, να τα δείτε. Αν έχετε πρόβλημα αποθήκευσης παιχνιδιών, πραγματικά σας το λέω, μου έχουν λύσει τα χέρια. Αφού σκεφτόμουν στην αρχή να πήγαινα να πάρω και ένα για το πλάι, να το μεταφέραμε λίγο πιο δεξιά. Έχει έτσι ένα μακρόστενο, αλλά από ό,τι είδαμε είναι κοντούλι, οπότε δεν θα βόλευε. Εμείς πιστεύαμε ότι θα είναι στο ύψος του, από το σπιτάκι κάπου εκεί, αλλά νομίζω φτάνει μέχρι εκεί, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, αυτό είναι. Πάω τώρα να ετοιμαστώ. Σιγά σιγά να ντυθώ, να δω και τι θα φορέσω, γιατί δεν ξέρω τι θα φορέσω. Και να φύγουμε. Είμαι πανέτοιμη. Λοιπόν, έχω φορέσει ένα φορεματάκι και από πάνω έχω βάλει από μέσα τη ζώνη της εγκυμοσύνης, η οποία τη χρησιμοποιώ για να βάζω τα πλεκτούλια και να τα γυρίζω. Πίσω το έχω αφήσει έτσι. Έτοιμη, έχω πιάσει το μαλλί μου έτσι μισό-μισό. Έχω βάλει τα αγαπημένα μου σκουλερικάκια και φύγαμε. Λοιπόν, μόλις φύγαμε από το μαγαζί που φάγαμε, θα σας γράψω στην περιγραφή ποιο μαγαζί είναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο το φαγητό. Φάγαμε πάρα πολύ ωραία, κρατικά. Τώρα έχει κρύο, είναι στο Κεφαλάρι, να ξέρετε. Και βγήκαμε και από τα ζεστά που είχαν ανοίξει εκεί τις... Τι ήταν, σόμπα ήταν αυτά, είναι σαν τύπου τζάκια τέλος πάντων, αλλά σόμπα. Και ήμασταν πολύ ζεστά, φανταστείτε, εγώ το έβγαλα το πλεκτό. Και έμεινα μόνο με το φόρεμα και τώρα έβαλα το πλεκτό, αλλά και πάλι έχω ξεπαγιάσει. Πάντως είναι ωραίο μαγαζί, πολύ ωραία επιλογή για να έρθετε να φάτε και τέτοια. Ειδικά μας σας αρέσουν... Πρόσεχε, θα μας πατήσει. Ειδικά έτσι αν σας αρέσει το κρέας και αυτά, είναι πολύ ωραία επιλογή και θα βρείτε σίγουρα κάτι να φάτε. Έχουμε γυρίσει στο σπίτι, έχω μπει στη διαδικασία του να ξεβαφτώ. Ο Κανάκης έχει βάλει τώρα τον Αλέξανδρο για ύπνο. Πήγαμε και τον πήραμε από τα ξαδέρφια του, ο οποίος ήταν έτσι σε πολύ υπερένταση και θέλω να πιστεύω ότι θα κοιμηθεί γρήγορα και δεν θα καθυστερήσει. Αυτό το vlog, ναι, μου θυμίζει πάρα πολύ έντονα Χριστούγεννα για κάποιο περίεργο λόγο. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πραγματικά μου θυμίζει Χριστούγεννα. Και... βασικά μου θυμίζει vlog μας, όχι τόσο Χριστούγεννα σαν Χριστούγεννα, μου θυμίζει vlog μας. Ίσως επειδή αυτό το βίντεο θα ανέβει αύριο, τώρα πρέπει να καθίσω να το επεξεργαστώ βράδυ και να ανέβει αύριο. Ίσως γι' αυτό, αλλά ίσως και επειδή πήγαμε σε ένα event το οποίο ήταν έτσι χριστουγεννιάτικο, στο μαγαζί που πήγαμε σήμερα είχα να παίξω κάτι δεντράκια στο λύσι με φωτάκια και πραγματικά θυμίζει πάρα πολύ έντονα Χριστούγεννα. Τέλος πάντων, άντε υπομονώ και για το vlog μας, το οποίο θα είναι λίγο διαφορετικούλη φέτος. Θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Όταν θα έρθει η ώρα δεν έχω αποφασίσει και ακριβώς πώς θα το κάνω κλπ. Αλλά για να είμαι λίγο πιο ξεκούραστη φέτος στις γιορτές, σκέφτηκα να το κάνω λίγο διαφορετικά. Θα σας το πω. Αυτά, σας αφήνω, σας χαιρετώ. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα που ένας θεός ξέρει αν θα έχουμε το kitchen tour. Μακάρι να έρθει, να μου κάνει και τις τελευταίες πινελιές να τελειώνουμε. Αλλά υποθετικά θα πρέπει να με έχει πάρει σήμερα να με ενημερώσει ότι Δευτέρα θα έρθουν. Τέλος πάντων, θα τον καλέσω εγώ αύριο να δούμε τι γίνεται. Γιατί δεν είναι τόσο το να σας κάνω το kitchen tour, είναι ότι πρέπει να τελειώσουμε γιατί πρέπει να στρώσω το σπίτι. Πραγματικά πρέπει να στρώσω το σπίτι. Αν και περιμένω 3 χαλάκια ακόμα, τα οποία έχω παραγγείλει. Αλλά σήμερα που πήγαμε να δώσουμε τα μέτρα για ένα άλλο χαλί που θέλουμε να μας κοντίνουν, ένα που είχαμε πάρει πέρσι για το μεγάλο κομμάτι του σαλονιού,
Μας είπαν ότι έχουν έρθει, οπότε θεωρητικά την επόμενη εβδομάδα θα μας έρθουν και τα χαλιά θα είναι όλα έτοιμα. Με την κουζίνα να δω που θα τελειώσουμε. Δύσκολη η διαδικασία της αλλαγής της κουζίνας, ειδικά όταν μένεις μέσα, τώρα το σπίτι, η οικοδομή είναι πολύ διαφορετικά θεωρώ. Τέλος πάντων, αυτά σας χαιρετώ, πάω να σαπουνίσω πρόσωπο, να πλύνω δόντια, να βάλω ενυδατική, να φτιάξω βίντεο και να κοιμηθώ. Φιλάκια.